Ευχαριστούμε κύριε Καβαδέλα. Ο κύριος Δημαράς έχει το λόγο. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Να χαιρετήσω τους παρόντες και παρούσες που μας ενημερώσανε για όλα αυτά τα θέματα, συμπληρωματικά με τη χθεσινή επίσης ενδιαφέρουσα συνεδρίαση που είχαμε, που αφορούσε τους υδάτινους πόρους. Έχουμε μια διαρκή υποβάθμιση εδαφών, νερών, ποτάμια, λίμνες, θάλασσες, υπόγεια νερά και αέρα, κυρίως στις πόλεις. Η λέξη που απαντά σε όλα αυτά είναι αειφορία, βιωσιμότητα, μέτρα στη σύγχρονη ζωή. Περιοχές της Ελλάδας που δεν έχουμε πόσιμο νερό είναι λίγες, αλλά όμως αυξάνονται. Στον Ναύπλιο δεν μπορείς να πεις νερό από το υδραγωγείο. Ήταν ο κύριος Μανιάτης προηγουμένως και είπε ότι έχουμε μεγάλη νητρορύπανση στα εδάφη και άλλες ακόμα μορφές ρύπανσης. Αειφορία λοιπόν είναι το ζητούμενο για να έχουμε και τώρα υγεία, αλλά να έχουμε και βιωσιμότητα στην οικονομία τα επόμενα χρόνια. Η αειφορία σχετίζεται με αλλαγές παντού, και στην οικονομική σκέψη και στην εκπαίδευση. Και πράγματι, ειδικά εδώ, η εκπαίδευση είναι σε ένα επίπεδο μόνο στα πανεπιστήμια, στις γεωπονικές σχολές και σε άλλες σχολές. Δεν έχουμε εκπαίδευση αγροτών. Σε μια συνάντηση που είχαμε με τον Υπουργό Παιδείας έβαλα δύο θέματα σε σχέση με την εκπαίδευση, που νομίζω είναι τα μεγάλα κενά. Το ένα είναι η περιβαλλοντική εκπαίδευση στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, και όπου είναι προαιρετική, δηλαδή ένα μικρό ποσοστό μαθητών έχουν γνώση στα περιβαλλοντικά ζητήματα, και όχι μόνο με την έννοια προστασίας του δάσους ή δεν πετάμε τα σκουπίδια. Αυτό που λείπει είναι η γνώση που θα περάσει από την επιστήμη σε όλα τα επίπεδα της εκπαίδευσης, πώς θα διαχειριστούμε τους φυσικούς πόρους. Και όπως λέμε εδώ, τα νερά, το έδαφος. Αυτό είναι μια τομή που μπορεί να γίνει σε αυτή τη φάση. Δεν ξέρω να έχει κατανοηθεί το πρόβλημα αυτό, και μιλάω γενικώς σε όλο το πολιτικό σύστημα. Νομίζω εγώ ως οικολόγος διαπιστώνω ότι δεν έχει κατανοηθεί αυτό το ζήτημα, ότι πρέπει πλέον να μην μιλάμε μόνο για το περιβάλλον. Αυτό το καταλαβαίνουν όλοι. Τη σακούλα στη θάλασσα ή στο ποτάμι που πλέον ψοφάνε τα ψάρια, ή το μεμονωμένο δέντρο. Γιατί σε αυτό πραγματικά βλέπω ανθρώπους να υπερασπίζονται το δέντρο που κόβεται. Αυτό που δεν έχουμε καταλάβει είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε εντελώς λογική, αν θέλουμε να έχουμε μέλλον, στο πώς διαχειριζόμαστε συνολικά πλέον τους φυσικούς πόρους, τον πλανήτη στο σύνολό του, και πρέπει να το δούμε ως ένα ενιαίο παγκόσμιο οικοσύστημα που ο καθένας κάνει τη δουλειά του στον τόπο του, αλλά ταυτόχρονα βλέπει και πώς εξελίσσονται τα πράγματα σε όλο τον πλανήτη. Γι' αυτό νομίζω το κυρίαρχο ζήτημα εδώ είναι η εκπαίδευση των νέων, αλλά και των αγροτών που καλλιεργούν, γιατί ούτε καν μπορούν να καταλάβουν αυτά που ο γεωπόνος επιστήμονας θα τους πει, γιατί πρέπει, για να το αντιληφθείς αυτό, πρέπει να έχεις και εσύ ένα επίπεδο να το ενσωματώσεις και να το κάνεις βίωμα. Επίσης θέλω να πω ότι η χώρα μας έχει ένα ακόμα συγκριτικό πλεονέκτημα. Είναι ορεινή χώρα, και επομένως αυτό που δεν έγινε σε άλλες χώρες που είναι πιο βιομηχανικές χώρες αλλά έχουν παιδινές εκτάσεις, είναι ότι ακόμα πίνουμε καθαρό νερό, γιατί τα βουνά μας έχουν πηγές και δεν καλλιεργούνται, και τα φυτοφάρμακα που πέσανε εκεί είναι ελάχιστα, ακριβώς γιατί είναι βουνά και είναι άβατες περιοχές, και τα ρέματα και τα ποτάμια ακόμα είναι καθαρά, και αρκετές λίμνες ακόμα είναι καθαρές. Αυτό το συγκριτικό πλεονέκτημα πρέπει να το αξιοποιήσουμε, και όπως να το προστατεύσουμε καταρχήν και τουριστικά, γιατί υπάρχει μια λογική, και τώρα έρχεται λογική του fast track, να κάνουμε πάλι μεγάλες μονάδες στο μοντέλο της Ισπανίας, το αποτυχημένο μοντέλο της Ισπανίας. Έρχομαι τώρα να μας το επιβάλλουν για να έχουμε τάχα επενδύσεις στη χώρα μας. Μιλάμε αυτή τη στιγμή. Αλλά και το συγκριτικό πλεονέκτημα, το οικονομικό, είναι η παραγωγή
ποιοτικών τροφίμων, που σημαίνει ειδική μέριμνα για τη βιολογική καλλιέργεια. Και όταν πάμε στη βιολογική καλλιέργεια, έχουμε δύο πράγματα κερδίζουμε. Και οικονομικά πλεονεκτήματα, αλλά εξασφαλίζουμε αυτή την ποιότητα στη χώρα μας και για τις επόμενες γενιές. Το θέμα μου είναι, από αυτές εδώ τις συζητήσεις, πέρα από την ενημέρωση ενός κλειστού κύκλου, που είναι κατά κανόνα επιστήμονες, πώς θα βγάζουμε συμπεράσματα που θα ωφελήσουν την κοινωνία. Και επομένως σε κάθε τέτοια συνεδρίαση να βγαίνουν πορίσματα για να λέμε τι μέτρα πρέπει να λάβουμε. Και εμείς εδώ που είμαστε στη Βουλή, το τι πρέπει να αλλάξουμε. Είτε από μηχανισμούς ελέγχων, είτε αν χρειάζεται αλλαγή της νομοθεσίας. Αλλά κυρίως οι επιστήμονες πρέπει να βγουν έξω. Γιατί μέχρι τώρα λειτουργούμε στα γραφεία μας και ιδιαίτερα οι επιστήμονες δημόσιοι υπάλληλοι εξαντλούνται έτσι μέσα στις πόλεις και στα γραφεία. Για να αλλάξουμε τον κόσμο πρέπει να πάμε εκεί που είναι ο κόσμος. Σας ευχαριστώ.